στο σχολείο και ιδιαίτερα στο γυμνάσιο και στο λύκειο χρειαζόμουν πολλαπλάσιο χρόνο για να διαβάσω, να μελετήσω τα μαθήματά μου. Μπορεί να διάβαζα ως 7 η ώρα το πρωί, να κοιμόμουν ένα μισάωρο και μετά πήγαινα σχολείο. Μετά όταν τελείωσα το λύκειο και πήγα σε μια οπτικό η οποία μου εξήγησε ότι εγώ λόγω αναπηρίας χρειάζομαι περίπου 4 φορές περισσότερο χρόνο από τους άλλους για να διαβάσω το ίδιο πράγμα. Και τότε έπαθα σοκ γιατί λέω πώς θα συνεχίσω εγώ από εδώ και πέρα, αφού διαβάζω τόσο αργά, πώς θα σπουδάσω, πώς θα δουλέψω. Και θυμάμαι τότε ήταν ο πατέρας μου έδωσε κουράγιο και μου λέει όπως τα κατάφερες μέχρι τώρα, έτσι θα τα καταφέρεις και από εδώ και πέρα. Έβλεπα για παράδειγμα τη μητέρα μου να διαβάζει πάρα πολλά βιβλία και εγώ προσπαθώντας να τη μιμηθώ, διάβαζα κι εγώ από πολύ μικρή ηλικία. Ναι, ξεκίνησα να διαβάζω πριν πάω σχολείο και είχα μια δίψα για το διάβασμα. Θυμάμαι σαν μικρό παιδί ότι ζητούσα από τη μητέρα μου να μου διαβάζει παραμύθια. Δεν είχε κορεσμό η δίψα μου για ανάγνωση και έφτανε στα όρια της. Αυτό που θυμάμαι ευχάριστα είναι ότι στα γενέθλιά μου είχα γράψει ένα παραμυθάκι το οποίο το εικονογράφησε η μητέρα μου και το μοίρασα σε όλους τους μαθητές. Η Δημοτική Βιβλιοθήκη της Βέρειας ήταν για μένα, ας το πούμε, ένας τόπος που έλαμπε. Κάτι το πολύ όμορφο. Αισθανόμουν σαν στο σπίτι μου, γύρω περιτριγιζόμενος από όλα τα βιβλία αυτά. Η μητέρα μου για πολλά χρόνια ήταν φανατική αναγνώστρια. Την ξέραν όλοι στη βιβλιοθήκη, πηγαίναμε μαζί. Γεμίζαμε βιβλία και μάλιστα επειδή μας ξέρανε μας αφήναν να δανειζόμαστε περισσότερα από ό,τι επιτρεπόταν. Σαν μικρό παιδί έκανα πολλά πράγματα που ήταν πολύ ρυψοκίνδυνα, με το ποδήλατο, ενώ οι οφθαλμίατροι μου λέγανε ότι με την όραση που έχω δεν θα μπορούσα να πατάω καν μόνος μου, εγώ έπαιρνα το ποδήλατο και έκανα 100 χιλιόμετρα. Κάποιες φορές δυσκολευόμουν, έβλεπα τα εμπόδια όταν ήταν κοντά και πατούσα φρένο απότομα. Συν της άλλης, δεν πρόσεχα κιόλας. Τώρα, ο Θεός ξέρει πως δεν είχα κάποιο ατύχημα. Ναι, εντάξει, δεν ήταν καλό που κινδύνευα, αλλά σε κάποιες στιγμές της ζωής μου βγήκε σε καλό αυτό. Για παράδειγμα, στο να φύγω από την πόλη, τη γενέτειρα μου πόλη, να σπουδάσω, μετά να πάω στον Πειραιά να δουλέψω και μετά να φύγω στο εξωτερικό. Χάρηκα όταν έμαθα ότι θα σπουδάσω στη Θεσσαλονίκη. Η μητέρα μου αγχωνόταν για το πώς θα ζήσω σε αυτή την πόλη λόγω της αναπηρίας όρασης που είχα. Ζούσα στη φοιτητική εστία και αυτό που μου άρεσε ήταν ότι είχαμε με τους άλλους συγκατοίκους, με όσους μένανε στην εστία, είχαμε μια σχέση σαν μια οικογένεια. Ήταν το παρεΐστικο, ας το πούμε. Και αυτό είναι κάτι που το νοσταλγώ κάποιες φορές. Στο πανεπιστήμιο δυστυχώς τα συγγράμματα δεν υπήρχαν σε προσβάσιμη ηλεκτρονική μορφή, οπότε η μητέρα μου τα ηχογραφούσε σε κασέτες και εγώ μετά τα άκουγα. Μέχρι να τελειώσω το γυμνάσιο μπορούσα και διάβαζα βιβλία σε έντυπη μορφή. Μετά όμως το έχασα αυτό γιατί άρχισα να μεγεθύνω τα σχολικά βιβλία και το μάτι μου συνήθισε στα μεγάλα γράμματα και δεν μπορούσα να διαβάσει τα μικρά. Από ένα σημείο και μετά είχα ένα μαγνητοφωνάκι και ηχογραφούσα τους καθηγητές και τα άκουγα μετά με την ησυχία μου στο σπίτι.
ήταν ένα ταξίδι που ξεκινούσε. Η ομορφιά ενός ταξιδιού είναι ότι δεν ξέρεις ακριβώς τον προορισμό του και αυτό είναι που το κάνει πιο σαγηνευτικό. Ο λόγος που ξεκίνησα να γράφω ήταν γιατί με ένα κοριτσάκι που το είχα μεγάλη αδυναμία του είχα πει «Σ' αγαπώ» και αυτό μου είπε «Κι εγώ σ' αγαπώ» και του λέω «Εγώ σ' αγαπώ στον ουρανό» και μου είπε «Εγώ σ' αγαπώ ως τον τελευταίο πλανήτη». Και τότε ήταν που έγραψα το πρώτο μου παραμύθι ως ενήλικας με τίτλο «Ο τελευταίος πλανήτης» με σκοπό να το αφιερώσω. Ξεκίνησα πριν από λίγα χρόνια μία σειρά παραμυθιών με το Λάμπη τον Τυφλοπόντικα και το Λευτέρη το Περιστέρι και αριθμούν αυτή τη στιγμή τα 50. Ο λόγος που ονόμασα τον ήρωά μου Λάμπη είναι, ο Λάμπης, παρόλο που είναι τυφλοπόντικας, είναι για να δείξω ότι ένα άτομο που δεν βλέπει, εντάξει, στην προκειμένη περίπτωση είναι ζώο, αλλά ώστε να το περάσω και στους ανθρώπους. Ότι μπορεί να λάμπει από τη χαρά του, ότι μπορεί να είναι αισιόδοξο, να είναι ηγέτης. Θέλω να βάλω φωτιά σε κάποιες αντιλήψεις σε κάποια στερεότυπα που λένε, ας πούμε, ότι αν κάποιος έχει αναπηρία δεν τελείωσε η ζωή του και δεν μπορεί να κάνει τίποτα. Σε αυτή την κατεύθυνση ήθελα να κινηθώ. Το αγαπημένο μου παραμύθι λέγεται «Εγώ και εσύ μαζί», όπου ένας αετός κλέβει μια κότα και ο κόκορας, ο σύζυγος εισαγωγικά της κότας, είναι βαρύκος, ο Λάμπης είναι τυφλός και μαζί συνεργαζόμενοι καταφέρουν να παγιδεύσουν τον αετό και να πάρουν την κότα πίσω. Δεν μπορώ να πω ότι ήμουν πάντα ψύχρεμος και αισιόδοξος. Είναι κάτι που το καλλιέργησα στην πορεία. Πιστεύω ότι το κλειδί είναι ότι αποδέχομαι μια κατάσταση σε πολύ μικρό χρονικό διάστημα, όσο δυσάρεστη και να είναι. Ψάχνω να βρω τώρα τι κάνουμε. Άμα δεν γίνεται κάτι, απλά το αποδέχομαι. Αλλά τις περισσότερες φορές υπάρχουν λύσεις. Δεν μπορώ να πω ότι αποδεχόμουν την αναπηρία μου ανέκαθεν. Ήταν μια πορεία όλο αυτό. Για να επιτευχθεί η λεγόμενη αυτή αποδοχή είναι όταν κάποιος συναναστραφεί με άλλους ανθρώπους που έχουν την ίδια ή παρόμοιες αναπηρίες. Και μπορώ να πω ότι το ταξίδι ολοκληρώθηκε για μένα στη δουλειά που είμαι τώρα, όπου οι συνάδελφοί μου οι περισσότεροι έχουν αναπηρίες όρασης, μιας και το τμήμα που δουλεύω υποχρεωτικά προϋποθέτει κάποιος να έχει αναπηρία για να εργαστεί. Στη δουλειά μου προγραμματίζω εκπαιδευτικές εφαρμογές για μαθητές με αναπηρίες όρασης καθώς και άλλες αναπηρίες και είναι κάτι που αγαπώ γιατί καταλαβαίνω τις ανάγκες τους. Δεν πιστεύω ότι θα μπορούσε να βρεθεί κάποια εργασία που να με ταιριάζει περισσότερο και επίσης δεν θα μπορούσε σε κάποια άλλη χώρα, από όσο γνωρίζω, μόνο στην Αμερική και στο Λουξεμβούργο έχει προγραμματιστές στη σχολή τυφλών που να κάνουν εκπαιδευτικές εφαρμογές για τους μαθητές με αναπηρία. Η αλήθεια είναι ότι όταν ήμουν κι εγώ μαθητής, θα ήθελα κάποιος να προγραμματίζει για μένα για να κάνει τη ζωή μου, τη μαθησιακή μου ζωή πιο εύκολη.
ανάσταυσα δεν ήταν ότι εδώ στο Λουξεμβούργο τα πράγματα είναι καλύτερα για τα άτομα με αναπηρία, αλλά το έβλεπα σαν περιπέτεια, με την καλή έννοια, να γνωρίσω καινούργια πράγματα, καινούριους πολιτισμούς. Έστελνα πολλά βιογραφικά στην Αυστραλία πριν έρθω εδώ. Η Αυστραλία μου κινούσε το ενδιαφέρον σαν η κατεξοχήν χώρα της περιπέτειας. Οπότε αισθάνομαι τυχερός. Γιατί παρόλο που δεν το προγραμμάτισα να έρθω σε αυτή τη χώρα για αυτές τις παροχές που έχει, εν ολίγης η τύχη μου χαμογέλασε. Και πιστεύω ότι όταν κάποιος είναι αισιόδοξος, πάντα τύχη χαμογελάει στο τέλος. Ο Λάμπης σαν προσωπικότητα έχει συνηθίσει να κοιτάζει πάντα μπροστά και να ψάχνει λύσεις. Ο ήρωας μου έχει σε εισαγωγικά σπάσει πολλές φορές τα μούτρα του, διότι πώς θα μπορούσε να εφίσταται ένα παραμύθι χωρίς αποτυχίες και περιπέτειες. Αλλά κατάφερε πάντα να λύσεται. Τώρα, όσον αφορά για τις δικές μου περιπέτειες και αποτυχίες, είναι ότι πιστεύω η πιο δύσκολη στιγμή μου ήταν όταν είχα μείνει από δουλειά στο Λουξεμβούργο για λίγους μήνες και δεν ήξερα αν θα μπορέσω να παραμείνω στη χώρα αυτή. Αλλά η τύχη μου χαμογέλασε, όπως και στον ήρωά μου, και βρήκα τη δουλειά που δουλεύω τώρα. Πιστεύω ότι η πηγή της χαράς βρίσκεται στις ανθρώπινες σχέσεις. Εμένα με χαροποιεί, για παράδειγμα, η οικογένειά μου, όχι μόνο η πρώτη αλλά και η δεύτερη, δηλαδή η σύζυγός μου, ο σκύλος που έχουμε, ακόμα και σε μικρά πράγματα. Με κάνει χαρούμενο να ασχολούμαι με πράγματα που αγαπώ και να μην αφήνω τον χρόνο να περνάει έτσι απλά. Μπορώ να πω ότι έχω αρκετά κοινά στοιχεία με τον ήρωά μου, τον Λάμπη. Έχω ταυτιστεί σε μεγάλο βαθμό και κάποιοι μου έχουν πει ότι, ναι, ότι είμαι ο Λάμπης. Προσπαθώ τουλάχιστον κι εγώ, όπως και ο Λάμπης, να κοιτάμε πάντα μπροστά και να αγωνιζόμαστε.